Λοιπόν, λέγαμε ότι θα έχουμε τη χαρά να συνομιλήσουμε με τον πατέρα Αντώνιο Στυλανάκη, ο οποίος είναι ιερέας αλλά και ψυχίατρος. Και τονίζω και το ψυχίατρος, διότι όταν ακούει κανείς ιερέας, λέει: Έλα τώρα, μωρέ, εντάξει, είναι της Εκκλησίας, συναισθηματικά φορτισμένος, ότι τα βλέπει, τα φαντάζεται. Είναι και επιστήμονας όμως ταυτόχρονα, οπότε έτσι, μπορεί να δει. Και ασκεί το επάγγελμα. Από μια θετική άποψη. Παιδοψυχίατρο. Καλή σας ημέρα, πατέρα. Παιδοψυχίατρος. Καλώς ήρθατε. Παιδοψυχίατρος. Λοιπόν, λίγο πριν ξεκινήσουμε, μου λέγατε ότι πώς κατορθώνει το Hollywood και όποτε θέλει εκείνο, περνάει πληροφορίες οι οποίες μας αναστατώνουν. Το Hollywood κάνει τη δουλειά του. Έτσι. Εμείς τι κάνουμε, το θέμα είναι. Ναι, ξέρετε, σε μια παλιότερη εκπομπή. Και αναφερόμαστε στην υπόθεση του ντοκιματέρ του Κάμερον ως προς τον τάφο του Χριστού, έτσι δεν είναι. Σε μια παλιότερη εκπομπή που είχαμε κάνει, είχα πει εκεί και βλέπω ότι επιβεβαιώνεται σήμερα ότι η ιστορία ξαναγράφεται μέσα από τον κινηματογράφο. Αυτό είναι φοβερό άμα το σκεφτείτε. Με ποια έννοια? Ότι εάν δεν γράφεται σωστά, σύμφωνοι να το δεχτούμε. Εάν όμως γίνεται παραποίηση και παραπληροφόρηση και προπαγάνδα, τότε είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Διότι όλα τα γεγονότα ξαναδίδονται πλέον με μια νέα οπτική. Δεν πρέπει να φοβόμαστε ως χριστιανοί. Όταν φοβάσαι ως χριστιανός ότι ο κάθε Κάμερον μπορεί να διαταράξει και να αποδομήσει την πίστη σου σε αυτό που πιστεύεις, σημαίνει ότι εσύ δεν είσαι ικανός να το πιστεύεις. Διότι πιστεύω δεν σημαίνει να γίνεται αληθινό αυτό που πιστεύω. Γιατί το πιστεύω, πρέπει να τεκμηριώνεται η πίστη μου μέσα από την αλήθεια. Να σας πω ότι διαφωνώ σε αυτό. Και θα σας το δικαιολογήσω αμέσως. Διότι εγώ μεν πιστεύω και είμαι συνειδητοποιημένος και ξέρω τι πιστεύω. Πολλοί κόσμος όμως, σας πληροφορώ, ότι πιστεύει έτσι, ας πούμε, αποσπόντα, να το πω έτσι. Γι' αυτό σε αναφέρομαι εγώ. Ναι, αυτή λοιπόν. Αποσπόντα πίστη δεν πρέπει να υπάρχει. Κι όμως υπάρχει. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν επηρεάζονται από τα μαζικά μέσα. Όπου φυσάει ο άνεμος. Όπως μπορούν να υποστηρίξουν και την πίστη. Εάν δεν θεμελιώνεται και δεν εγνώσει η πίστη, δεν μπορεί. Κάποια στιγμή θα έρθει ο Κάμερον, θα έρθει, ξέρω εγώ, ο Πάμερον, θα έρθει ο ένας ο άλλος και θα πει, ξέρεις τι, αυτό που πιστεύεις, ρε φίλε, δεν είναι έτσι. Δηλαδή, ο τάφος του Ιησού έχει βρεθεί και τα κόκαλά του. Ποια ανάσταση. Αν εγώ δεν ξέρω σε γνωστικό επίπεδο ότι η αλήθεια μου θεμελιώνεται πάνω σε βασικές αρχές γνώστικες, με συγχωρείτε πάρα πολύ, θα είμαι και εγώ ένα από τα επόμενα θύματα της αμφισβήτησης αν ο Χριστός αναστήθηκε ή όχι. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είναι και γνώση. Ναι, όχι, συμφωνώ έτσι, σε αυτό. Ναι, σύμφωνοι, αλλά δεν πρέπει όμως οι γνωρίζοντες, για παράδειγμα, για την εθνική ιστορία, να προστατέψουν πούμε, και την ιστορία και την πίστη κτλ. Δεν θα διαφωνήσω σε αυτό. Το Hollywood, για παράδειγμα, μας είχε δείξει πριν από μερικά χρόνια τη ζωή του μεγάλου Αλεξάνδρου. Και μας το παρουσίασε. Η καλύτερη άμυνα είναι η γνώση. Και μας το παρουσίασε. Η αμόρφωση, οι μάζες που δεν έχουν γνώση, πατέρα Αντώνια, κινδυνεύουν. Η καλύτερη άμυνα είναι η γνώση. Πάμε να δούμε τώρα αυτό το συγκλονιστικό ντοκουμέντο που έζησε. Ο ίδιος το βιντεοσκόπησε. Είχατε βρεθεί ως φοιτητής τότε. Όχι, ήμουν γιατρός ήδη, είχα τελειώσει. Α, ήσασταν γιατρός. Το 1994. Λοιπόν, είχε βρεθεί στους Αγίους Τόπους, όπου είχε ακούσει ότι την ώρα που βγαίνει το Άγιο Φως από το κενοτάφιο, έτσι δεν είναι. Ναι, ναι. Έτσι. Ναι. Εκείνη τη στιγμή συμβαίνουν πράγματα και θάματα. Δηλαδή αστραπές, ξέρω εγώ, φλας κτλ. Και είχα μια κάμερα μαζί. Λοιπόν, εδώ είναι. Αυτή είναι. Ας έχουμε ένα γεμάτο πλάνο. Ωραία. Αυτή είναι η εικόνα της Αναστάσεως. Του ναού της Αναστάσεως του. Αυτός είναι ο τάφος του Χριστού. Αυτός είναι ο τάφος του Χριστού. Και όχι του Κάμερον. Ναι, ναι. Έτσι. Λοιπόν. Είναι λίγο πριν. Εδώ είναι έξω από το ναό της Αναστάσεως. Α, είναι απ' έξω. Ναι. Και εδώ είναι λοιπόν, μέσα. Εδώ είναι μέσα. Λίγο πριν εξέλθει το Άγιο Φως. Να, τώρα αυτό το Άγιο Φως που φαίνεται. Οι αστραπές αυτές είναι το Άγιο Φως. Το Άγιο Φως δεν είναι φλάς. Όχι, όχι, όχι. Είναι το Άγιο Φως. Είναι το Άγιο Φως. Γιατί να μην είναι φλάς αυτά τα πράγματα. Βλέπετε, έχει μια. Κοιτάξτε, όποιος το είδε, το γνωρίζει. Έχει μια κυκλικότητα. Εκείνη την ώρα που ήσασταν εκεί, δηλαδή κάποιοι δεν χρησιμοποιούσαν φωτογραφικές μηχανές. Κάποια στιγμή χρησιμοποίησαν, αλλά εκεί βασικώς απαγορεύεται εκείνη τη στιγμή να χρησιμοποιείς και δεν υπάρχει και ηλεκτρικό ρεύμα. Για να δούμε λίγο τώρα, εδώ είναι σε αργά πλάνα. Εγώ θα μπορούσα να λέγω ότι αυτά είναι φλας. Έτσι, κακόπιστα ή καλόπιστα. Θα το έλεγα. Εδώ τώρα όμως υπάρχει μια εικόνα, θα τη δούμε σε λίγο. Είναι μια πύρινη σφαίρα. Να, αυτή είναι εδώ που βλέπουμε. Αυτή ήδη περνάει η πυρηνή σφαίρα μπροστά μας. Την κρύβει, δεν ξέρω αν μπορεί να βγάλει από κάτω αυτήν την λωρίδα. Αν μπορούμε να βγάλουμε για λίγο το μυστήριο του. Ναι. Γιατί κρύβει. Ωραία. Ναι. Ας το έχουμε καθαρό, γιατί είναι αεραστεχνικό βίντεο. Εντάξει, αδυναμίες έχει. Ναι, τώρα πρέπει να το δείξει ξανά, γιατί μόλις πέρασε η σφαίρα λοιπόν, από μπροστά μας. Θα το επαναλαμβάνω ούτως ή άλλως για να το έχουμε. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για το 1994. Μέγα Σάββατο, όπως κάθε Μέγα Σάββατο, είναι τελετή του Αγίου Φωτός. Εμφανίζεται δηλαδή το Άγιο Φως πάνω από το λάβο του Χριστού. Το είδαν άλλοι αυτό που είδατε εσείς. Χιλιάδες κόσμος το βλέπει κάθε χρόνο. Είναι ένα γεγονός, ένα συμβάν το οποίο συμβαίνει κάθε χρόνο το Μέγα Σάββατο, 12 η ώρα. Είναι η τελετή αφής του Αγίου Φωτός. Και αυτό δεν είναι απλώς αυτές οι λάμψεις που είδατε οι αστραπές. Είναι, θα σας πω, είναι πρώτον το ότι ανάβει η καντήλα του Παναγίου Τάφου πάνω στον τάφο του Χριστού, ανάβει μόνη της. Οι λαμπάδες του Πατριάρχη που μπαίνει. Αυτό απαγορεύεται να βιντεοσκοπηθεί, έτσι.
Δεν απαγορεύεται, απλώς δεν μπαίνει κανείς άλλος εκεί μέσα. Ποτέ δεν μπήκε μέσα. Κάμερα μέσα για να καταγράψει πώς ανάβει η πατήρα. Ανάβει συνεχώς μόνη της ή εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή. Ένα λεπτό λιγάκι. Πατέρα Αντώνη, για να δούμε λιγάκι αυτό που λέτε εσείς τώρα. Ναι, βλέπετε τη φωτεινή σφαίρα που περνάει τώρα. Αυτή τη στιγμή. Ναι, αυτή η φωτεινή σφαίρα που περνάει πάνω από το κεφάλι. Ναι, είδατε εκεί. Μήπως είναι αυτό κάποιο κερί? Όχι, δεν είναι κερί. Αυτό που είπατε. Τώρα κάνω τον άπιστο Θωμά. Αυτό το διατύπωση μια την ερμηνεία αυτή και κάποιο άλλο. Ναι, όχι, δεν είναι κερί. Είναι... Τώρα καθάρισε. Και μάλιστα να σα πληροφορήσω ότι η κάμερα την πήρε χωρίς εγώ να το γνωρίζω. Εγώ δεν το είδα εκείνη τη στιγμή. Α, δεν το είχατε δει. Το είδα στην αναπαραγωγή, στην προβολή του φίλου. Είδα όμως μια άλλη φωτεινή σφαίρα η οποία πέρασε πώ ήταν ο Πανάγιος Τάφος. Αυτή η σφαίρα πέρασε από τα δεξιά πάνω από τα κεφάλια του κόσμου. Μια άλλη που πέρασε από τα αριστερά και πήγε προς τα πάνω προς το γενικό νέο. Τη φωτεινή σφαίρα. Την οποία την είδα εγώ από τα μάτια μου. Μάλιστα. Και ώσπου να γυρίσω την κάμερα, η κάμερα ήδη είχε πάρει αυτή τη σφαίρα που πέρασε από τα δεξιά. Πετε μου κάτι άλλο τώρα. Λένε ότι επειδή εδώ είναι το κοινοτάφιο του Ιησού, λένε ότι ανάβουν και λαμπάδες μόνες τους. Ναι. Η δική σας λαμπάδα ανάψει. Κοιτάξτε, όχι, κοιτάξτε. Το 1994 όταν πήγα για πρώτη φορά κάτω στους Αγίους Τόπους και εγώ μπήκα στο Ναό της Αναστάσεως για να δω το Άγιο Φως, δεν το πίστευα ότι υπάρχει το Άγιο Φως. Ενώ το είχα ακούσει, πίστευα στον Χριστό, έτσι, είμαι πιστός από γεννησιμιού μου, να το πω έτσι, από τα γενοφάσκια μου. Λοιπόν, αλλά λέω, τέτοια πράγματα μπροστά στα μάτια μας δεν γίνονται σήμερα στον 20ο αιώνα, αλλά δεν γίνονται τέτοια θαύματα. Λοιπόν, γι' αυτό και πήρα την κάμερα. Μάλιστα, η κάμερα δεν ήταν δική μου, ήταν δανεική. Λοιπόν, και λέω θα την κρατάω ανοιχτή, εγώ θα βλέπω με τα μάτια μου για να μην χάσω το θέαμα και να βλέπω εγώ έτσι, να είμαι αυτό από τη Σπάρτη και η κάμερα τραβάει. Και η κάμερα τράβηξε αυτό. Λοιπόν, είδα το Άγιο Φως το 1994. Το 1995 ξανακατεβαίνω πάλι με κάποιο γκρουπ για να δούμε το Άγιο Φως πλέον. Είχα ακούσει το 1994 ότι λαμπάδες του κόσμου ανάβουν μόνες τους. Λέω, παιδιά, εντάξει, το Άγιο Φως το είδα, κουφό, αλλά λαμπάδες ανάβουν. Ο κόσμος το λέει κουφό. Ναι, αυτό, έτσι, ναι. Αλλά λαμπάδες ανάβουν μόνες τους. Λέω, αυτό δεν το πιστεύω. Ναι, αφού ούτε και εσείς ο ίδιος. Ούτε το είχα δει κιόλα το 1994. Και είδατε να ανάβουν λαμπάδες μόνες. Το 1995 όμως πήγα δεύτερη χρονιά, ήμουν κληρικός πλέον. Ήμουν μάλιστα τους πρώτους που βγήκα από την ωραία πύλη κτλ. Και από περίεργα γυρνάω πίσω να δω πριν έρθει το Άγιο Φως τι γίνεται. Όλη η εκκλησία πίσω, σκοτάδι, όλες οι λαμπάδες σβησμένες. Και ο κόσμος ψηλά τη λαμπάδα, μήπως ανάψει του καθενός. Όταν λοιπόν βγήκε το Άγιο Φως, ξαφνικά να βλέπεις λαμπάδες παφ, να ανάβουν μέσα στον κόσμο. Μόνος. Το είδατε λόγω τιμής. Με τα μάτια μου το 1995. Τώρα είναι ιερέα, ξέρετε, θα σα πω. Και ψυχίατρος. Το 1994 δεν το πίστευα. Το 1995 το είδα με τα μάτια μου. Είναι συγκλονιστικό θέμα αυτό πραγματικά. Κάθε φορά συμβαίνουν και διαφορετικά πράγματα. Ναι. Αυτό είναι. Αλλά όμως το σταθερό είναι ότι θα συμβεί. Θα ανάψουν λαμπάδες. Ότι θα βγει το Άγιο Φως. Ότι θα ανάψουν οι λαμπάδες του Πατριάρχη. Ότι η φλόγα αυτή των κυριών δεν θα καίει. Πολλοί βάζουν το χέρι τους πάνω από τη φλόγα και δεν καίει. Και δεν καίγονται. Για μερικά λεπτά, για τα πρώτα λεπτά. Μετά καίει όμως. Τα πρώτα λεπτά. Υπάρχουν ιερείς που το βάζουν κάτω από τα γένια τους και δεν καίγονται. Για να σου δείξει δηλαδή ότι είναι υπερφυσική φλόγα. Δεν είναι αυτά τα χαράτωρα που λένε μερικοί για φωσφόρο και αυτά και τα λοιπά, για χημικά και για τεχνάσματα. Δεν πρόκειται περί αυτού. Είναι θαύμα. Μάλιστα. Το 95 που σας λέω που το είδα μόνος μου, ρώτησα κάποιον από περίεργα, λέω στο ιερό μέσα, λέω ανάψαν λαμπάδες. Μου λέει κάποιος όχι, αλλά ήρθε λέει κάποιος και μας έδωσε το φως απ' έξω και μόλις έδωσε το φως στη λαμπάδα, όλες οι λαμπάδες ανάψανε ταυτόχρονα. Δηλαδή σαν να χύθηκε το φως μέσα σε όλο το σκαρδό στο ιερό. Πόσο δύσκολο το πιστεύεις. Δηλαδή μιλάμε για ένα μόνο μεγάλο πας εκεί, πρέπει να πας εκεί να το δεις. Αλλά... Δηλαδή αυτό το καταμαρτυρούν όσοι πάνε εκεί. Ναι. Όχι όλοι, αλλά το 80% ας το πούμε. Πρέπει να είσαι έτοιμος να το δεις αυτό, να σου συμβεί κάτι τέτοιο. Ή συμβαίνει στον καθένα. Διότι ακούω και λένε τα θαύματα δεν είναι, λέει, ξέρεις, ας πούμε, κατά παραγγελία. Πρέπει να είσαι έτοιμος να το βιώσεις. Αυτό όχι, δεν πιστεύω. Γιατί το βλέπουν και άνθρωποι, ας πούμε. Πολλοί κόσμοι. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Και άσχετοι άνθρωποι το βλέπουν και άπιστοι. Προσωπικά πιστεύω ότι το βλέπουν και οι Εβραίοι. Γιατί εκεί πέρα. Και αυτό θα το δείτε από το βίντεο. Αν το κάνουμε αναπαραγωγή, θα δείτε, ας πούμε, εκεί τους Εβραίους τους που είναι με τα συντήματα ασφαλείας που κοιτάζουν το χώρο. Που σημαίνει ότι βλέπουν τις λάμπες επάνω. Ούτε υπάρχει κάτι από πάνω που να γυρίζει. Δεν υπάρχει ρεύμα μέσα στο ναό. Απαγορεύεται. Δεν υπάρχει ρεύμα. Ούτε μεγαφωνική εγκατάσταση, ούτε ρεύμα. Μάλιστα. Πάντως αυτή την πύρινη σφαίρα την είδαμε τώρα. Αν είναι το Άγιο Φως. Κοιτάξτε, έχουν πολλά τηλεοπτικά συνεργεία. Κάθε χρόνο πηγαίνουν και τραβάνε. Φαίνονται οι λάμψεις. Αλλά αυτή τη φωτεινή σφαίρα, ξέρετε, δεν την έχω ξαναδεί να την έχει τραβήξει κανείς. Δηλαδή είναι, ας το πούμε, ένα προνόμιο το οποίο. Ναι, ας πάρουμε, να δούμε αυτή την τελευταία εικόνα. Ας πάρουμε και το. Παρότι ξανασυνέβη. Ωραία. Λοιπόν, να αυτή η πυρηνή σφαίρα, η οποία περνάει. Πέρσι μου έλεγε ένας ιερέας ότι ξανακινηματογράφησε αυτή τη φωτεινή σφαίρα, όχι εδώ σε άλλο σημείο, με το κινητό του.
Μου το έδειξε μάλιστα. Τώρα κάποιος θα μπορούσε να πει ότι μπορεί να είναι και μια λαμπάδα που έχει ανάψει ήδη και προχωράει. Υπάρχει, θα μπορούσε να υπάρξει αντίλογος ότι αυτά είναι παιχνιδίσματα του ματιού, παιχνιδίσματα της κάμερας. Εγώ τώρα οφείλω να σας πω, διότι δεν έχω κάποια άλλη πλευρά για να... Και ίσως κάποιοι που παρακολουθούν δεν σκέφτονται αυτό το πράγμα. Καλόπιστα θα δεχόμουν ότι αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει μια εξαιρετική στιγμή. Που τη λέμε θαύμα, αλλά θα μπορούσε να είναι και ένα παιχνίδισμα του φακού, ένα ερίδισμα της κόρης, εν πάση περιπτώσει κάτι το οποίο σου δημιουργεί αυτή την αίσθηση. Και επειδή βολεύει, θα πούν κάποιοι, στην ερμηνεία του Αγίου Φωτός. Ναι, ωραία. Αν είναι έτσι, τότε δείξτε και λίγο μετά που θα δείτε την ουρά της σφαίρας της φωτεινής που σας λέω που πάει προς τα πάνω αριστερά. Λίγο μετά από αυτό. Λίγο μετά από αυτό, ας προχωρήσω το βίντεο να δείτε ότι υπάρχει. Δεν πρόλαβα δηλαδή να τραβήξω τη σφαίρα. Ώσπου να γυρίσω την κάμερα, έσβησε. Διότι ήταν σαν φωτοβολίδα, να το πω έτσι. Πάντως, για κερί δεν φαίνεται διότι βγάζει πάρα πολύ φως. Και προχωράει και πολύ γρήγορα μέσα στον κόσμο. Κερί δεν μπορεί να υπάρχει. Δεν ξέρω γιατί τώρα λίγο μασαλιώνεται η εικόνα. Είναι πορτοκαλιά η φλόγα. Όχι, φαίνεται. Είναι φλόγα, δεν είναι φως. Είναι φλόγα. Τώρα στρίβει η κάμερα, κοιτάξτε, προς τα αριστερά. Εδώ, λίγο ακόμα. Βλέπετε αριστερά πάνω. Εκείνο είναι η πορτοκαλιά φλόγα, μόλις πρόλαβε και πήγε πάνω. Μόλις που πρόλαβα να την τραβήξω. Το Άγιο Φως δηλαδή. Προχώρησε μέσα από τον κόσμο και ανέβηκε πάνω. Ανέβηκε προς τα πάνω. Μία πήγε προς. Άρα τα περί κάμερων, τα περί τάφου, τα περί οστών, τα περί Ιούδα, Ιού της Μαγδαληνής και του Κυρίου είναι. Κοιτάξτε, να είχαμε ένα λεπτό. Θα σας πω το εξής. Όταν κατέβηκα στους Αγίους Τόπους και εγώ, μην νομίζετε ότι κάθε προσκυνητής, ας πούμε, αυτά που τα βλέπει, τα χάφτει, να το πω έτσι. Ο κάθε άνθρωπος που τα βλέπει για πρώτη φορά. Τα κριτικάρει, τα βάζει συνεχώς όλα υπό εξέταση. Και εγώ όταν κατέβηκα κάτω εκεί και είδα, ας πούμε, και ξέρω και λίγο την ιστορία, το μεγάλο μου ερωτηματικό ήταν το εξής. Μα καλά, από εδώ περάσαν, ας πούμε, σταυροφόροι, περάσαν Τούρκοι, περάσαν Άραβες, περάσαν, ας πούμε, ιδωλολάτρες. 2.000 χρόνια δεν αλλάξαν αυτά τα μέρη, δηλαδή εδώ ο τάφος του Χριστού. Γιατί όταν ήρθαν, ας πούμε, οι ιδωλολάτρες, εκεί τα ισοπεδώσαν όλα. Κάναν τον ναό της Αφροδίτης εκεί πάνω. Ο Αδριανός έκτισε γύρω στο 200 τον ναό της Αφροδίτης. Μετά ήρθε η Αιγαία Ελένη το 336 και έκτισε τον ναό της Αναστάσεως. Βέβαια η Αιγαία Ελένη έβαλε ανθρώπους και ψάξαν ακριβώς το μέρος. Ήταν το ερώτημά μου λοιπόν. Πώς ξέρουμε ότι εδώ ακριβώς είναι ο τάφος του Χριστού και όχι, ας πούμε, 10 μέτρα παραδίπλα. Είναι ένα υπαρκτό ερώτημα αυτό, όντως. Όταν όμως είδα το Άγιο Φως, κύριε Αμπατζή, τότε αυτό το πράγμα, λέω, φοβερό, λέω, φοβερό. Ποιος μπορεί να αμφισβητήσει, λέω, ότι εδώ πραγματικά ήταν ο τάφος του Χριστού. Μας δίνει αυτό το θαύμα κάθε χρόνο. Και δεν είναι, ας πούμε, μια φορά. Διάβαζα στο διαδίκτυο ότι οι Ρώσοι ετοιμάζουν να στείλουν συνεργείο φέτος για να καλύψουν το Άγιο Φως και να το εξετάσουν μαζί με επιστήμονες. Αυτό που είδε η κάμερά σας. Αυτό που είδε. Λοιπόν, τώρα έχουμε και μια άλλη φωτογραφία την οποία έχουμε βρει στην ιστοσελίδα σας. Είναι επίσης ένα θαύμα. Είναι η βάπτιση ενός αλόφρισκου. Καλά, αυτό είναι τέτοια, γίνονται καθημερινά τέτοια θαύματα. Να το δούμε, γιατί και αυτό αντέχει σε μια. Κόσμος δεν πιστεύει, ξέρετε, πάρα πολύ. Για πέστε μας το ιστορικό. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω, σε αυτό δεν ήμουν όμως, ούτε αυτό από τη Smarties, ούτε είναι δική μου. Ναι, σας δόθηκε και το φιλοξενείτε στην ιστοσελίδα σας. Ναι, και το φιλοξενείτε στην ιστοσελίδα μου. Είναι απλώς μια βάπτιση μεγάλου ανθρώπου στο σερβικό μοναστήρι, στο Χιλανδάρι. Που βλέπουμε μέσα στον κύκλο, είναι περιστέρι. Όπου εμφανίστηκε στο φιλμ ενός από τους ανθρώπους που φωτογράφησαν ένα περιστέρι πάνω από το κεφάλι του νεοβαπτισμένου. Βέβαια είναι γνωστό, πολύ γνωστό, ότι εκείνη τη στιγμή κατεβαίνει το Άγιο Πνεύμα. Έτσι. Τη στιγμή της βαπτίσεως δηλαδή. Εδώ, ας πούμε, δόθηκε αυτό το σημάδι, αυτό το θαύμα. Φαίνεται ο άνθρωπος αυτός ήταν ιδιαίτερα πίστεως, ότι εκείνη τη στιγμή πραγματικά εμφανίστηκε αυτό το σχήμα. Πάντως φαίνεται το Άγιο Πνεύμα είναι σαν περιστέρι. Όπως έγινε στη βάπτιση του Χριστού. Βλέπετε, στη βάπτιση του Χριστού, όπως ξέρετε, το Άγιο Πνεύμα εμφανίστηκε υπό μορφή περιστεριού. Ναι. Το αναφέρει αυτό η Αγία Γραφή και το εικονίζει και η Ορθόδοξη Αγιογραφία. Στους ναούς φαίνεται αυτό. Αλλά δεν είχαμε όμως σύγχρονες μαρτυρίες. Το θέμα είναι με τη μάτια το βλέπεις. Ναι, μα εδώ το πήρε πάλι η φωτογραφία. Όχι, εννοώ με τη μάτια, εννοώ της ψυχής. Τι προθετικά μάτια μπορεί να έχεις σε σχέση με τι εγκέφαλο έχεις, με τι γνώση έχεις, με τι όλα και αυτά. Και το πόσο θέλεις να πιστέψεις κιόλας σε κάτι ανώτερο. Ναι, γιατί κάποιος μπορεί να το δει και να σου πει ότι δεν είναι περιστέρι, είναι φωτοσκιάς. Μπορεί να είναι μοντάζ, οτιδήποτε. Ναι, όχι, ναι. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά, γιατί θεωρήσαμε καλό μετά την ιστορία του Κάμερον και όλα αυτά τα οποία λέχτηκαν, να έχουμε την κατάδυση του βιώματος αυτή της συγκλονιστικής εμπειρίας που ζήσατε. Και περιμένουμε τώρα τους Ρώσους
να κατέβουν κάτω και να δουλέψουν πιο πολύ με την υπόθεση αυτή την οποία κατέβουν. Να κάνω ένα σχόλιο για αυτή την αθήκη του Κάμερον. Κάντε ένα σχόλιο έτσι μονολεκτικά και να κλείσουμε. Όχι, γιατί κοιτάξτε, είναι πολύ σημαντικό. Όταν έρχεται, ειλικρινά εγώ ξαφνιάστηκα, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια αναπαραγωγή μια σύνδεση, την οποία μας την στέλνει το Hollywood, καθαρά για διαφημιστικούς λόγους πιστεύω. Να μπορέσει. Και να δείτε, ότι όταν θα έρθει εδώ πέρα η ταινία, θα τρέξουν πάλι όλοι σαν τις μύγες. Να δούνε. Είναι η διαφήμιση αυτό, είναι γνωστό αυτό. Και πάλι πριν το Πάσχα για να δηλητηριάσουν τους χριστιανούς και να τους προκαλέσουν. Πέρυσι ήταν ο κώδικας Νταβίντσι, ήταν το Ευαγγέλιο του Ιούδα. Ήταν νωρίτερα. Τώρα έχουμε κάτι άλλο. Αλλά ποιο είναι το πρακτικό της υπόθεσης, ότι όταν έρχεται ο Κάμερον και σου λέει ότι εγώ βρήκα τον τάφο και βρήκα μέσα κάποια ονόματα πάνω στον τάφο, είναι σαν να σου λέει τι. Ότι άρα ο Χριστός δεν αναστήθηκε. Αυτό είναι το πρακτικό της υπόθεσης. Δηλαδή ουσιαστικά για μένα είναι μια φτηνή αντιχριστιανική προπαγάνδα. Δεν είναι απλώς ας πούμε μια διαφήμιση του έργου. Αυτό είναι που θα πρέπει να προσέξουμε. Διότι λένε τώρα αυτοί ότι βρήκαμε έναν τάφο και απ' έξω γράφει το όνομα του Χριστού. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι ο Χριστός υπάρχει και εμείς ξέρουμε ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Πώς εσείς μας λέτε ότι βρήκατε τα κόκαλα μέσα και τα λοιπά. Τη στιγμή που μάλιστα που η αρχαιολογική υπηρεσία του Ισραήλ αντιδράσει αυτό. Και λέει, εμείς δεν είπαμε ας πούμε ότι είναι ο Χριστός. Απλώς είπαμε ότι βρήκαμε έναν τάφο. Καλά, και το κάνουμε σε δηλώσεις του. Είπε ότι δεν έχω πρόθεση να αμφισβητήσω την ανάσταση του Χριστού. Το κάνει για καθαρά εμπορικούς λόγους και αυτό είναι γνωστό, δεν είναι Hollywood. Ναι, αλλά συγγνώμη, αυτό είναι αν μη τι άλλο ανήθικο, κύριε Μπατζή, όμως. Έτσι, όταν ας πούμε προσπαθείς να υποτίθεται ότι κάνεις ένα ντοκιμαντέρ, λέει ότι είναι ντοκιμαντέρ. Ντοκιμαντέρ σημαίνει αποδείξεις. Με τι αποδείξεις το ντοκιμαντέρ, αν δεν υπάρχουν επιστημονικές αποδείξεις. Με αποδείξεις εικόνας. Όχι, ο ίδιος ο Κάμερον, δηλαδή η ίδια εξέλιξη της υπόθεσης των ευρημάτων του Κάμερον καταπίπτει από τις εκτιμήσεις των ειδικών. Δηλαδή δεν είναι θέμα, απλώς ήρθε, έσβησε και φεύγει. Όπως και με τον κώδικα. Και όμως ξέρετε, πάλι θα έρθει και στον κώδικα Da Vinci, παρότι ξέρουν ότι είναι μυθιστόρημα, όταν βγαίναν έξω από τον κινηματογράφο, λέγαν αυτά άλλα που είδαμε είναι πραγματικά και πόσο δόση ας πούμε αληθείας έχουν. Γιατί η εικόνα σε πείθει. Και ψεύτηκε να είναι η εικόνα, σε πείθει. Δημιουργεί συνειδήσεις. Γι' αυτό και σας λέω είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα και θα πρέπει να αντιδράσει ο κόσμος και να μην πάει κανείς να δει αυτήν την ταινία. Πάντως εγώ πιστεύω αυτό που είπε προηγουμένως και ο Σόλωνας, ότι αν πραγματικά πιστεύεις από μέσα σου και αγαπάς τον Θεό και πιστεύεις ότι έχει αναστηθεί, δεν πρόκειται να σε κλονίσει τίποτα και καμία εικόνα ακόμη και αν τη δεις. Είναι δηλαδή άντε ουσιαστικά να διασκεδάσω, άντε ναι, να γελάσω, να διασκεδάσω, να δω κάτι άλλο, να περάσω την ώρα μου. Δεν πρόκειται δηλαδή να πεις ότι τι γίνεται εδώ πέρα, μήπως τελικά ανατρέπεται όλο αυτό που πίστευα μέχρι τώρα. Θα διαφωνήσω. Ξέρω ότι σας παίρνω από τον χρόνο, θα διαφωνήσω και σας λέω το εξής. Έγινε στατιστική στην Αμερική, σαν ψυχίατρος τώρα μιλάω. Ο κόσμος και εγώ επηρεάζομαι ακόμα από ένα γεγονός. Αν δηλαδή ένας άνθρωπος έρθει και μου πει μια μαρτυρία προσωπική του, ένα βίωμά του, το οποίο είναι αντίθετο, και εγώ μπορεί να επηρεαστώ. Έγιναν στατιστικές στην Αμερική μετά τον κώδικα Da Vinci και αποδείχθηκε ότι η αμφισβήτηση του κόσμου αυξήθηκε. Με βάση στατιστική επίσημη τώρα. Δεν την έχω μπροστά μου, αλλά την είχα διαβάσει πέρσι. Μάλιστα. Πατέρα Αντώνη, σε ευχαριστούμε θερμά που μας θυμίσατε με την παρουσία σας. Πάμε σε ερώτηση το διευθυντικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε για να καλωσορίσουμε το.